αυτό πρέπει να κάνει υπερκίνηση εδώ πάνω. Ας μην έκανε υπερκίνηση. Αυτό το ύψος εδώ της υδρομάτισευσης είναι το σημείο τέλος. Θα έπρεπε να ήταν μέχρι το τέρμα του σκαλοπατιών για να έκανε την επερχείληση. Αυτό βοηθάει τώρα να φανταστούμε, εκτός από την πηγή, βοηθάει και οι αντλίες που παίρνουμε επιπλέον. Το βάθος της σωλήνας είναι οριακό. Αν είχε πηγή θα είχε... Έπρεπε να ήταν 20 πόντους πάνω από το τσιμέντο. Πάνω... Κανονικά έπρεπε να ήταν εδώ πάνω, θυμάμαι. Δεν έχει πηγή, δεν φέρνει.